Βρισκόμαστε έξω από την οικία του κύριου Ηλία Χατσικουμή. Πάμε να μάθουμε περισσότερα για τη σημαντική αυτή προσωπικότητα, τον άνθρωπο Ηλία, ο οποίος κατέχει αριστεία και καταγράφει σημαντικές επιτυχίες. Ο Ηλίας Χατσικουμής κατάγεται από τον Άγιο Μέμνονα Μοχώστου. Το 1992 αποφύτησε με άριστα το Λύκειο και εντάχθηκε στις ένοπλες δυνάμεις. Το 1996 αποφύτησε ως αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού από τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Η συνέχεια ήταν αλματώδης, ακολούθησε σειρά από σταδιαδρομικές εκπαιδεύσεις, από όπου αποφύτησε πρώτος και έλαβε ανάλογες τιμητικές διακρίσεις. Το 2005, για πρώτη φορά, εκπροσώπησε την Κύπρο σε συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στην έδρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις Βρυξέλλες. Μέχρι και το 2018, εκπροσώπησε την Κύπρο σε πολυάριθμες συναντήσεις σε θεσμικά όργανα και οργανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συμμετείχε στην διαπραγμάτευση και διαμόρφωση ευρωπαϊκών κανονισμών και οδηγιών, τόσο σε ψηλοπολιτικό επίπεδο, όσο και σε τεχνικό επίπεδο για πιο εξειδικευμένα θέματα. Από το 2015 έως το 2018, υπηρέτησε επίσης ως σύμβουλος για θέματα άμυνας στη μόνιμη αντιπροσωπεία της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Παρακολούθησε μεταπτυχιακές σπουδές στο Cyprus International Institute of Management, καθώς και διάφορες άλλες σπουδές, κυρίως σε θέματα διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού, στρατηγικού σχεδιασμού, προγραμματισμού, διαχείρισης και χρηματοδότησης προγραμμάτων. Μελέτησε σε βάθος θέματα που σχετίζονται με την αμυντική σχεδίαση, τις αμυντικές δαπάνες και τις αμυντικές συνεργασίες, ανάμεσα σε κράτη και είναι μέλος στο Διεθνές Ινστιτούτο Στρατηγικών Σπουδών, International Institute for Strategic Studies, με έδρα στο Λονδίνο. Συνεργάζεται επίσης ως ερευνητής με το Φόρουμ Μελετών Διεθνούς Ασφάλειας, με έδρα τη Λευκωσία. Είναι συγγραφέας αρκετών άρθρων τόσο σε αγγλικά όσο και σε ελληνικά μέσα. Αυτή την περίοδο εργάζεται για την Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει την κύρια ευθύνη για την κατάλληλη παροχή καθοδήγησης στα κράτη-μέλη για θέματα ανάπτυξης αμυντικών δυνατοτήτων και πρόσβαση σε ευρωπαϊκή χρηματοδότηση για την υποστήριξη προγραμμάτων συνεργασίας. Παρακολουθεί επίσης στενά την ανταγωνιστικότητα, την καινοτομία και τη βιομηχανική δυναμική διαφορετικών τεχνολογιών και βιομηχανικών τομέων. Εργάζεστε στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας που έχει έδρα στις Βρυξέλλες. Μιλήστε μας λίγο για τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό. Καταρχήν να σας καλωσορίσω στο σπίτι μας και να σας ευχαριστήσω για την τιμή που μου κάνετε να με επιλέξετε σε μια ομάδα συμπατριωτών μας που δραστηριοποιούνται με τρόπο που τουλάχιστον εσείς νιώθετε, πιστεύετε ότι αξίζει να προβληθεί, να παρουσιαστεί στο κοινό. Οπότε φυσικά και είμαι στην διάθεσή σας με μεγάλη χαρά. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Άμυνας ιδρύθηκε το 2004. Με κύριο σκοπό να διευκολύνει και να ενισχύσει την αμυντική συνεργασία στην Ευρώπη. Είναι το μέρος δηλαδή όπου τα κράτη-μέλη πηγαίνουν για να συνεργαστούν, να αναπτύξουν από κοινού αμυντικές δυνατότητες. Και βέβαια ο οργανισμός έχει την ικανότητα, την τεχνογνωσία, την εμπειρογνωμοσύνη να υποστηρίξει όλο το φάσμα της συνεργασίας. Από την εναρμόνιση προδιαγραφών και απαιτήσεων, έρευνα, τεχνολογία, καινοτομία, ανάπτυξη τεχνολογικών μοντέλων, να υποστηρίξει τα κράτη-μέλη στην διεξαγωγή ασκήσεων και να υποστηρίξει επίσης και επιχειρήσεις που διεξάγονται στο πλαίσιο της κοινής πολιτικής άμυνας και ασφάλειας. Ο οργανισμός αυτή τη στιγμή αριθμεί, δηλαδή στον οργανισμό εργάζονται αυτή τη στιγμή περίπου 180 άτομα. Ως μεγαλύτερο επίτευγμά σας αναγνωρίζονται οι διαδοχικές σας επιτυχίες όσον αφορά στην πρόσληψη προσωπικού σε ευρωπαϊκούς οργανισμούς και ανταγωνιστικά, ιδιαίτερα ανταγωνιστικά απόστα. Πόσο εύκολο είναι να πετύχει κάποιος σε αυτές τις διαδικασίες? Δεν είναι εύκολο. Υπάρχει ανταγωνισμός. Οι θέσεις του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Άμυνας δεν είναι θέσεις που δεσμεύονται για ένα κράτος μέλος. Στις θέσεις που προκυρήσονται από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας έχουν δικαίωμα να υποβάλουν αίτηση όλοι οι πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντιλαμβάνεστε, έτσι. Βέβαια, ο οργανισμός αυτό που κάνει είναι να φτιάξει στην αρχή μια μικρή λίστα υποψηφίων, τους οποίους καλεί για συνέντευξη και σε αυτόν που θα πετύχει προτείνει συμβόλαιο. Δεν είναι εύκολο, αλλά όταν κάποιος μου λέει ότι σκέφτεται να υποβάλει, αν θα πρέπει να υποβάλει αίτηση στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας ή σε οποιονδήποτε άλλο διεθνή οργανισμό, εγώ λέω αμέσως ναι. Και προσπαθώ να βοηθήσω με όποιον τρόπο μπορώ. Τους παροτρύνετε δηλαδή? Βεβαίως.
πόσο σημαντικές είναι οι γνώσεις και οι εμπειρίες που αποκομίζει κάποιος που εργάζεται στο εξωτερικό. Στην εποχή μας, ένας επαγγελματίας δεν μπορεί να παραμείνει με τις γνώσεις, τις εμπειρίες και τις παραστάσεις που έχει αποκομίσει από το τοπικό πλαίσιο. Θα πρέπει να επιδιώκει να αποκτήσει εμπειρίες και παραστάσεις εργαζόμενος σε πολυπολιτισμικό και σε πολυεθνικό περιβάλλον. Αυτό τον συμπληρώνει και δίνει μια ευρύτερη οπτική των πραγμάτων. Και θα πρέπει οι κρατικές υπηρεσίες να είναι υποστηρικτικές αυτής της προσπάθειας. Γιατί είναι μια επένδυση. Δεν χρειάζεται νομίζω να σας πω πόσο σημαντικό είναι για ένα κράτος πολίτες του να εργάζονται σε διεθνείς οργανισμούς. Πόσο μάλλον για την Κύπρο. Και όταν κάποια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι επιστρέψουν πίσω, θα πρέπει να υπάρχει ένας μηχανισμός αξιοποίησης των γνώσεων και των εμπειριών που έχουν αποκομίσει προς όφελος της κοινωνίας, προς όφελος του κοινωνικού συνόλου. Οπότε αυτό που εγώ ενθαρρύνω τους συμπατριώτες μας να κάνουν είναι να δοκιμάζουν τις δυνάμεις τους και στο διεθνές επίπεδο. Μιλούσαμε προηγουμένως, κύριε Χατσικουμή, και μου λέγατε πόσο σημαντική είναι η εκπροσώπηση και βεβαίως να υπάρχουν αντιπρόσωποι δικοί μας στο εξωτερικό και δι σε θεσμικά όργανα όπως είναι οι Βρυξέλλες. Ο δικός τους ρόλος είναι καταλυτικός, μου λέγατε, και τώρα αντιλαμβάνομαι και τι θέλατε να πείτε με το προηγούμενο ερώτημα που μου απαντήσατε όσον αφορά στο τι κερδίζουμε με τους Κύπριους στο εξωτερικό και εκεί που υπάρχουν κέντρα λήψης αποφάσεων. Πολύ σημαντικό. Βέβαια, εμείς εργαζόμαστε ως υπάλληλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν εκπροσωπούμε στην ουσία την Κύπρο, εκπροσωπούμε όλα τα κράτη-μέλη, υποστηρίζουμε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά δεν πάβουμε να έχουμε την εθνική μας ταυτότητα. Και όποτε μας δίνεται μια ευκαιρία, είτε με τις γνώσεις, είτε με τη συμπεριφορά μας, θα πρέπει να δίνουμε ένα καλό παράδειγμα και θα πρέπει να εξηγούμε κιόλας και στους άλλους τα θέματα τα οποία η χώρα μας, στα θέματα τα οποία η χώρα μας έχει κάποια ιδιαίτερη ευαισθησία. Πάντα στο πλαίσιο βέβαια της καλής επαγγελματικής επαφής με όλους τους συναδέλφους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η σχέση με τον κύριο Χατζικουμή ξεκίνησε όταν ήμουνα επικεφαλής του γραφείου του εκτελεστικού διευθυντή του Ευρωπαϊκού Αμυντικού Οργανισμού. Και από τότε πώς πήγε η φιλία σας ή η συνεργασία σας? Ξεκίνησε ως συνεργασία και εξελίχθηκε ως φιλία και δυνατή φιλία θα έλεγα. Και νομίζω ότι είναι η καλύτερη οδός να ξεκινήσεις σε μια επαγγελματική συνεργασία η οποία να, λόγω της αμοιβαίας εκτίμησης να εξελιχθεί σε φιλία. Πώς είναι ως άνθρωπος ο Ηλίας Χατζικουμής και πόσο συνεργάτης? Νομίζω αν υπήρχε μία λέξη να χαρακτηρίσω τον Ηλία θα ήταν πιστός, loyal. Είναι πιστός συνεργάτης, είναι και πιστός φίλος. Η συνεργασία μας εξελίχθηκε επί τη βάση αυτού του χαρακτηρισμού ότι είναι πιστός. Αυτά που συζητούσαμε στα πλαίσια του καθηκόντου του εκπροσωπώντας την Κύπρο στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Άμυνας και από τη δική μου πλευρά ως επικεφαλής του ιδιαίτερου γραφείου του εκτελεστικού διευθυντή. Ό,τι συζητούσαμε, αυτά που συζητούσαμε, αυτά ακριβώς υλοποιούσαμε. Δεν υπήρξε σε καμία φάση της συνεργασίας μας κάποια παρέκκληση. Και εκτιμώντας τον άνθρωπο και ως επαγγελματία, αλλά στη συνέχεια είχα την δυνατότητα να τον εκτιμήσω και ως άνθρωπο, εξελίχθηκε αυτή η σχέση ως φιλία και συνέχισε να είναι ένας πιστός φίλος. Και οι φίλοι φαίνονται στις δύσκολες στιγμές και του ενός και του άλλου. Και εκεί φάνηκε, φαντάζομαι. Εκεί φάνηκε, ναι, όντως, και έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα σου σταθεί στα δύσκολα, θα είναι παρόν εκεί που τον χρειάζεσαι και εκτιμάει πάρα πολύ και όταν είσαι και εσύ παρόν εκεί που σε χρειάζεται. Αν με
επιτρέπετε, κύριε Τσιάμι, να ρωτήσω στο κομμάτι βεβαίως της φιλίας μεταξύ δύο ανθρώπων, Ελλαδίτης, Κύπριος, είμαστε κοντά, είμαστε αδέρφια επί της ουσίας, και το θέμα άμυνας και ασφάλειας του Ευρωπαϊκού Οργανισμού, που και οι δύο παλεύετε βεβαίως για όλη την Ευρώπη, αλλά δεν πάβετε να έχετε και την ίδια εθνικότητα. Αυτό θεωρείτε ότι σας έφερε και λίγο πιο κοντά ή λίγο και στο κομμάτι των ελλαδικών και κυπριακών καταστάσεων, τα εθνικά μας θέματα και με την Τουρκία, ενδεχομένως να είχατε και λίγο συμμαχήσει κατά κάποιο τρόπο? Ξέρετε, Ελλάδα και Κύπρος είναι δύο κράτη σε ένα έθνος. Έτσι, μπράβο, το λέτε πολύ σωστά. Νομίζω βοήθησε πάρα πολύ. Βοήθησε πρώτα απ' όλα πάρα πολύ, γιατί ήταν η περίοδος που συνεργαστήκαμε επαγγελματικά, μια δύσκολη περίοδος, όπου και η Κύπρος αλλά και η Ελλάδα προσπαθούσαν μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναδείξουν ακόμη περισσότερο το κυπριακό θέμα. Ήταν για μια μακρά περίοδο που η Κύπρος στα μάτια κάποιων Ευρωπαίων εταίρων φαινόταν ως πρόβλημα στις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΝΑΤΟ, και έπρεπε να βρούμε τον τρόπο με τον οποίο και τα εθνικά μηνύματα της Κύπρου και της Ελλάδας να προωθούνται, σεβόμενοι όμως και οι δύο τις θέσεις μας, ενώ τις επαγγελματικές μας θέσεις. Οπότε βοήθησε πάρα πολύ και από την δική μου πλευρά να κατανοώ πλήρως τις ευαισθησίες των κυπριακών θέσεων, έτσι ώστε αυτές να εξασφαλίζονται, αλλά και εκείνος από την πλευρά του να κατανοεί ότι στάση της Κύπρου, την οποία εξέφραζε εκείνος στα φόρα τα δικά μας, ως ένας εταίρος ο οποίος έχει εθνικές θέσεις αλλά κατανοεί και τις θέσεις των άλλων εταίρων του, ήταν πολύ σημαντική. Άρα ναι, και οι καταγωγές μας βοήθησαν, αλλά μην ξεχνάμε ότι και ο Ηλίας είναι μισός Κύπρος και μισός Ελλαδίτης, άρα επομένως έχει και τα δύο. Πρόσφατα το όνομά σας συνδέθηκε και με τη Λευκή Βίβλο για την άμυνα και την ασφάλεια της Κύπρου, την οποία δημοσιεύσατε και μέσω άρθρου σας. Να αναφέρουμε λίγο τι περιλαμβάνει αυτή η Λευκή Βίβλος. Μία Λευκή Βίβλος θα μπορούσε να αποτελεί ένα δημόσιο έγγραφο πολιτικής που να περιγράφει το όραμα της κυβέρνησης για την άμυνα και την ασφάλεια της Κύπρου. Δεν υπάρχει κανόνας για το τι θα πρέπει να περιλαμβάνει μια Λευκή Βίβλος. Η διεθνής πρακτική λέει ότι θα πρέπει τουλάχιστον να έχει μια αξιολόγηση, μια ανάλυση του γενικότερου γεωπολιτικού περιβάλλοντος στο οποίο βρισκόμαστε, τις εθνικές προτεραιότητες, το νομικό πλαίσιο, τις διεθνείς δεσμεύσεις, τους ρόλους και τις αποστολές των ενόπλων δυνάμεων και τους διαθέσιμους οικονομικούς και ανθρώπινους πόρους. Μια Λευκή Βίβλος θα μπορούσε να είναι σημείο αναφοράς, το οποίο να διευκολύνει και τον έλεγχο και την διαφάνεια, αλλά και την λογοδοσία. Πώς αντιμετώπισαν οι πολίτες αυτή σας την πρόταση, κύριε Χατσικουμή? Γιατί βλέπω και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ένα μεγάλο κύμα θετικών μηνυμάτων υπέρ της δράσης και της ενέργειας αυτής με τη Λευκή Βίβλο, και όχι μόνο βεβαίως, αλλά για το συγκεκριμένο κομμάτι έχω δει πολύ θετικά σχόλια. Πραγματικά, πέραν από 25.000 άτομα είχαν την ευκαιρία να διαβάσουν αυτή την πρόταση και, όπως λέτε και εσείς, πήρα πολλά θετικά μηνύματα. Διότι η πρόταση για την εκπόνηση μιας Λευκής Βίβλου δεν έχει πολιτικό χρώμα. Είναι μια πρόταση που αντιλαμβάνεται ότι ο απλός πολίτης ότι χρειάζεται να γίνει, και θεωρώ ότι παραμένει, είναι μια πρόταση η οποία παραμένει, και είναι θέμα πλέον θέλησης και πολιτικής βούλησης να υλοποιηθεί εφόσον οι συνθήκες το απαιτούν. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι τα επόμενα χρόνια είναι κρίσιμα για την Κύπρο, και όποια κυβέρνηση κληθεί να διαχειριστεί αυτήν την κατάσταση θα πρέπει να είναι πολύ καλά προετοιμασμένη και διαβασμένη για να αντιμετωπίσει ό,τι θα ακολουθήσει. Και βέβαια θα πρέπει να γίνει προσεκτική επιλογή των ανθρώπων που θα τοποθετηθούν σε διάφορες θέσεις ευθύνης. Αυτό αναμένουμε όλοι οι πολίτες, και αυτό είναι που χρειάζεται η πατρίδα μας. Ποια άλλη συγκεκριμένη πρόταση υποβάλλατε σε σχέση με την άμυνα και την ασφάλεια της Κύπρου? Υπέβαλα μία πρόταση με συγκεκριμένα βήματα που σχετίζεται με τη δημιουργία μιας κυπριακής αμυντικής βιομηχανίας.
μια κυπριακή αμυντική βιομηχανία θα ενισχύσει, πιστεύω, περισσότερο την επιχειρησιακή ετοιμότητα και την αυτονομία των ενόπλων δυνάμεων, αλλά ταυτόχρονα θα ενισχύσει και την ανταγωνιστικότητα και την επιχειρηματικότητα της κυπριακής οικονομίας. Απευθύνεται σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις, νεοφυείς επιχειρήσεις, ακαδημαϊκά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα. Και στη βάση μελετών που έχουν γίνει, πρότεινα την δημιουργία ενός συμβουλίου αμυντικής βιομηχανίας, του οποίου θα προεδρεύει βέβαια το Υπουργείο Άμυνας και στο οποίο θα συμμετέχουν όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς. Και βέβαια η πρώτη αποστολή αυτού του συμβουλίου θα είναι να εκπονήσει την αμυντική βιομηχανική στρατηγική της Κύπρου. Για μένα, το έχω πει, δύο είναι οι βασικοί παράμετροι όταν προσπαθείς να υλοποιήσεις, να θέσεις ένα στόχο, να υλοποιήσεις κάτι. Ο στρατηγικός σχεδιασμός και η πολιτική βούληση. Επί της ουσίας, ποιο είναι το όραμα του Ηλία Χατζηκουμή για τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας μας? Όλοι οι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας θέλουμε οι ένοπλες δυνάμεις να μας εμπνέουν εμπιστοσύνη. Θέλουμε να μας δημιουργούν το αίσθημα της ασφάλειας. Θέλουμε οι ένοπλες δυνάμεις να είναι αξιόμαχες και επιχειρησιακά έτοιμες ανά πάσα στιγμή. Εγώ επιπλέον σαν πολίτης θα ήθελα να ξέρω ότι υπάρχει ένας σοβαρός σχεδιασμός για τα επόμενα χρόνια, ότι οι γνώσεις, οι εμπειρίες, οι ικανότητες όλου του προσωπικού των ενόπλων δυνάμεων αξιοποιείται με τρόπο σωστό και στο μέγιστο δυνατό βαθμό, ότι υπάρχει βέβαια διαφάνεια και αξιοκρατία και ως γενικότερος οργανισμός στον οποίο ανήκουν και οι ένοπλες δυνάμεις, θα ανέμενα ότι θα λειτουργεί με έναν τρόπο που θα συνεισφέρει και στην οικονομία του κράτους. Ηλίας ο φίλος μου. Για τον Ηλία μπορώ να πω πολλά. Άνθρωπος με ήθος. Ο Ηλίας είναι άνθρωπος μια μεγάλη αγκαλιά. Άνθρωπος που προσπαθεί να βοηθήσει τον κόσμο όλο. Για μένα ο Ηλίας είναι ένα παράδειγμα για τα μωρά μου. Μας λείπει. Ο Ηλίας είναι πάντα κοντά μας, αλλά μας λείπει. Τον έχουμε στη σκέψη μας συνεχώς. Θέλω να πω ότι είναι με σκληρή δουλειά που έχει κάνει ό,τι κάνει, δουλευταράς. Θέλω να του ευχηθώ τα καλύτερα. Είναι ο άνθρωπος που προσπαθεί συνεχώς για την Κύπρο και την αγαπά πολύ. Και να περάσουμε σε ένα έτσι λίγο πιο προσωπικό κομμάτι της συνέντευξης, στο ανθρώπινο κομμάτι. Πόσο συχνά έρχεστε Κύπρο, κύριε Χατζηκουμή? Τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Το πρόγραμμα είναι πολύ πιεστικό. Υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες, συναντήσεις στις Βρυξέλλες αλλά και σε άλλες πόλεις, αλλά προσπαθώ τουλάχιστον μία φορά το μήνα να βρίσκομαι εδώ. Πέστε μας και λίγα λόγια για την οικογένειά σας και τι ρόλο διαδραμάτισε στη ζωή σας και πόσο σημαντική είναι για σας. Να ξεκινήσω από τους γονείς μου. Δύο άνθρωποι με προσωπικότητα, αξιοπρέπεια, με ήθος, σίγουρα διαδραμάτισαν ένα σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα μου. Ο πατέρας μου κατάγεται από μια μεγάλη και γνωστή οικογένεια της Αμοχώστου. Είναι ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου Καριάτης, που βρίσκεται δυστυχώς στην κατεχόμενη Αμόχωστο, στην περίκλειστη περιοχή της Αμοχώστου, στην περιοχή του Αγίου Μέμνονα. Η μητέρα μου κατάγεται από την Ελλάδα, από τη Σάμο. Ήρθε στην Κύπρο σε νεαρή ηλικία και έκτοτε έχει γίνει πιο αμοχωστιανή και από αυτούς που γεννήθηκαν στην Αμόχωστο. Είναι από τα παλιότερα μέλη του Λυκείου Ελληνίδων Αμοχώστου, με φιλανθρωπικό έργο. Ακόμη και σήμερα η μητέρα μου έχει την υπομονή και την διάβγεια
να γράφει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και όσοι την γνωρίζουν θα ξέρουν ότι η μητέρα μου γράφει σχεδόν καθημερινά για την αμόχωστο. Έχω ένα αδερφό και μία αδερφή. Η αδερφή μου ζει και εργάζεται στη Θεσσαλονίκη. Ο αδερφός μου είναι εδώ. Με την αδερφή μου νιώθω ότι έχουμε περισσότερα κοινά. Είναι το άτομο εκείνο της οικογένειας που, με το οποίο συζητάμε περισσότερο. Και όταν λέω συζητάμε σε βάθος. Θυμάμαι ότι ειδικά μετά το 1974, όποτε και οι γονείς μας έπρεπε να εργάζονται περισσότερο, η αδερφή μου είχε αυξημένες ευθύνες για μένα, να με προσέχει, να με διαβάζει. Την ταλαιπώρησα αρκετά. Είναι σπουδαία. Η αδερφή μου τελείωσε πρώτη μεταξύ των αρίστων στο Λανίτιο Γυμνάσιο, μετά αρίστευσε και στο Πανεπιστήμιο. Είναι πραγματικά σπουδαία. Παρά τις ταλαιπωρίες που τις ζώσατε. Την ταλαιπώρησα, μακάρι να καλά, την ταλαιπώρησα πάρα πολύ. Σε αυτόν όμως που ήθελα να μοιάσω, από τότε που ήμουν μικρός, ήταν ο αδερφός μου, ο οποίος είναι και καλόκαρδος και γενναιόδωρος. Είναι και σχολαστικός, δηλαδή σε ό,τι κάνει, έκαμνε τις συλλογές του, τις κασέτες του, τα αυτοκόλλητα του και πάντα με προσοχή τακτοποιούσαν τα πάντα και αν του έλεγα ότι αρέσει μου κάτι και αν είναι, πάρτο, στο χαρίζω. Είναι απίστευτος, έτσι. Και είναι αυστηρός, αλλά δίκαιος, όσοι εργάζονται μαζί του τον αγαπούν πάρα πολύ και είναι και ο νονός της κόρης μας, η οποία κόρη μας είναι όλη μας η ζωή, όλη μας η προσοχή τώρα είναι στην κόρη μας. Χαιρόμαστε να την βλέπουμε να μεγαλώνει. Έχει διαμορφώσει έναν υπέροχο χαρακτήρα και μας κάνει περήφανους σχεδόν καθημερινά με τους τρόπους και με τη συμπεριφορά της. Έχουμε μια εξαιρετική σχέση πατέρα και κόρης. Και αυτό με κάνει να νιώθω πάρα πολύ ωραία. Και έχω αφήσει τελευταία την σύζυγο δίχως την αγάπη, την υπομονή και την υποστήριξη της οποίας πιστεύω θα ήταν πολύ δύσκολο να πετύχω όσα έχω πετύχει μέχρι σήμερα. Ξέρω ότι η απουσία μου τα τελευταία χρόνια την στενοχωρεί. Είναι ακόμα εδώ. Παίζει το ρόλο της σωστά και σαν μάνα αλλά και σαν πατέρας μερικές φορές. Μια σοβαρή επαγγελματίας. Θεωρώ ότι μαζί με την κόρη μας μου δίνει ισορροπία. Γιατί αυτό που λέω συχνά είναι ότι η προσωπική ζωή με την επαγγελματική ζωή είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Εάν δεν έχεις ισορροπία στο ένα, δεν έχεις ισορροπία στο άλλο. Και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι σε απόλυτη ισορροπία. Γεννήθηκε σε μια πολύ δύσκολη χρονιά και για την Κύπρο γενικότερα αλλά και για την οικογένεια και μεγάλωσε μέσα στην προσφυγιά. Ήταν πραγματικά ένα δώρο Θεού για τους γονείς μας για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την καταστροφή που μας έτυχε αλλά και η αδέρφια του ήταν πολύ μεγάλη χαρά για να αντιμετωπίσουμε τα δύσκολα. Μεγάλωσε μέσα από τις αναμνήσεις των υπολείπων μας για την Αμόχωστο, για την ιδιαίτερη πατρίδα μας, τον Άγιο Μέμνονα. Και παρότι ο ίδιος δεν μπορούσε να έχει δικές του αναμνήσεις, έφτιαξε με τη φαντασία του και μας περιέγραφε το σπίτι μας, το δωμάτιό του, τα παιχνίδια του. Ήθελα να συμμετέχει και αυτός, να βρίσκεται και αυτός μαζί μας στις αναμνήσεις μας. Ήταν από μικρός ενεργός με τους γονείς καταρχάς και μετά και μόνος του σε πορείες, διαμαρτυρίες για την Κύπρο, για την τουρκική κατοχή και για το κακό που μας βρήκε και που συνεχίζει ακόμα. Σαν μικρούλης ήταν ανήσυχο πνεύμα, πολύ ζωηρός, αλλά ταυτόχρονα και πολύ καλός μαθητής. Είχε πολλά ενδιαφέροντα στη μουσική, στον αθλητισμό.
Και γενικά είχε πάντα τα αυτιά του ανοιχτά για οτιδήποτε γινόταν γύρω του και με τις μικρές του δυνάμεις πάντα προσπαθούσε να βοηθήσει ό,τι μπορούσε, ακόμα και μικρός όταν ήταν. Όσον αφορά τη δική μας σχέση, τώρα σημαντική στιγμή στη σχέση μας ήταν όταν εγώ έπρεπε να φύγω από την Κύπρο για σπουδές. Ήταν ένας πολύ δύσκολος χωρισμός για όλους μας. Αλλά θυμάμαι πάντα με συγκίνηση τα γραμματάκια του που μου έστελνε και είχε πάντα ένα... ζωγράφιζε πάντα ένα αεροπλάνο ψηλά και ένα παιδάκι κάτω με δάκρυα να κλαίει γιατί είχα φύγει. Περνώντας τα χρόνια πρέπει να πω ότι γενικά νιώθω ευλογημένη μεγάλη αδερφή δύο αξιόλογων ανθρώπων και είμαι πολύ περήφανη και για τα δυο μου αδέρφια. Είμαστε τρεις διαφορετικοί άνθρωποι, οποίοι παρότι ζούμε χωριστά για πολύ καιρό, διατηρούμε πολύ δυνατές τις σχέσεις μας μεταξύ μας. Υπάρχει ένας πολύ έντονος δεσμός, αγάπη και ενδιαφέρον και μεταξύ μας και με τους γονείς μας φυσικά, που αυτοί για τους εξαιτίας αυτών και την ανατροφή που μας έδωσαν οφείλεται αυτό το δέσιμο. Είμαστε πολύ δεμένοι και προσπαθούμε όποτε μπορούμε να συναντιόμαστε έστω και για λίγο όλοι μαζί και να περνούμε οικογενειακές όμορφες στιγμές. Είναι ναι, πέστε μου. Είναι πολύ συγκινητικά αυτά που μου λέτε, κύριε Χατζικουμή, πραγματικά. Δημιούργησα εικόνες όση ώρα μιλάτε για τη σχέση σας με τον Ηλία και τα αδέρφια σας και την οικογένειά σας. Και όλα αυτά που θυμάστε γενικότερα και ως άνθρωπο στην πορεία του έπειτα που με όλες αυτές τις επιτυχίες που καταγράφει παραμένει αυτό το μικρό παιδάκι που θυμάστε με τις ζωγραφιές. Ναι, πραγματικά αυτό που αν έπρεπε να πω μόνο ένα χαρακτηριστικό για τον Ηλία, αν έπρεπε μόνο να τονίσω μόνο ένα, είναι το καθαρό του βλέμμα. Είναι ένας αυθεντικός άνθρωπος, υπομονετικός, μεθοδικός, που δεν του χαρίστηκε τίποτα. Αγωνίστηκε πολύ τόσο και στις σπουδές, τόσο και στη δουλειά του. Δουλεύει με ήθος και με τιμιότητα. Και παρότι η δουλειά του δεν είναι πολύ γνωστή στην Κύπρο ίσως, όσο είναι σε ευρωπαϊκό επίπεδο, έχει μια πολύ σημαντική θέση. Και μέσω του Ηλία και η μικρή μας Κύπρος αναδείχθηκε μέσα από τις επιτυχίες του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στα θέματα άμυνας που είναι ειδικός. Πολύ σωστά. Ναι, πήγε πολύ καλά και συνεχίζει να αγαπάει πάρα πολύ την Κύπρο. Και αυτό που έτσι τον χαρακτηρίζει ιδιαίτερα είναι ότι παρότι έχει ένα τρομερά απαιτητικό πρόγραμμα δουλειάς, αν κανείς του ζητήσει τη βοήθεια ή τη συμβουλή για κάτι, είναι σίγουρο ότι θα βρει τον κατάλληλο χρόνο να ασχοληθεί μαζί σου, να σκεφτεί το θέμα σου σφαιρικά και να τεκμηριωμένα να σου δώσει τη γνώμη του. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους εμάς δίπλα του. Νιώθουμε μια σιγουριά μαζί του. Έχουμε μια σιγουριά ότι αν χρειαστεί θα κάνει ό,τι μπορεί. Όχι μόνο για την οικογένεια, γενικότερα για το κοινωνικό σύνολο. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του. Τώρα σε πιο οικογενειακό και προσωπικό επίπεδο έχει φτιάξει μια πάρα πολύ όμορφη οικογένεια με τη γυναίκα του, τη Ρίτσα μας, και εμείς οι υπόλοιποι είμαστε πολύ περήφανοι για αυτούς και βλέπουμε πόσο όμορφα μεγαλώνουν τη Μελίνα μας. Είναι ένας άξιος και στολκικός πατέρας για τους γονείς μας, πάντα, οι οποίοι γονείς, παρότι μας αγαπούν όλους φυσικά και είναι περήφανοι για μας, κρατούν μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά τους για τον μικρό τους. Είναι ένας υπέροχος αδερφός για τον Τάσο και μένα και ένας πολύ πολύτιμος θείος για τα νύψια του, πραγματικά. Και τον ευχαριστώ ιδιαιτέρως γι' αυτό. Εύχομαι πραγματικά ο Θεός να του δίνει υγεία και δύναμη και φώτιση να κάνει πάντα το σωστό. Αυτό που θέλει δηλαδή, το σωστό. Αυτή είναι η εικόνα που έχω για το μικρό μου αδερφό. Κυρία Ρούλα μου, θες έτσι να του στείλεις και ένα μήνυμα τώρα που σε βλέπεις. Ναι, ότι το ξέρει φυσικά, ότι τον αγαπούμε όλοι, όλη η οικογένεια,
και η δική μου οικογένεια εδώ στη Θεσσαλονίκη που βρισκόμαστε και τα νύψια του στην Ολλανδία. Και η πατρική μας οικογένεια, είμαστε, τον αγαπούμε και τον ευχαριστούμε για όλα, γιατί υπάρχει στη ζωή μας. Και πάμε στην τελευταία, αλλά καθόλου αμελητέα ερώτηση. Τι σημαίνει για σας η αμόχωστος? Όσο θυμάμαι τη ζωή μου, είναι η αμόχωστος. Ήμουν αθλητής στίβου στον Γυμναστικό Σύλλογο Ευαγόρας, κολύμβηση στο ναυτικό όμιλο Αμοχώστου, ιστιοπλοεία στο ναυτικό όμιλο Αμοχώστου, βόλεϊ στην Ανόρθωση. Τα τελευταία χρόνια ήμουν και μέλος σε διοικητικά συμβούλια αμοχωστιανών σωματείων. Είμαι πρόεδρος του σωματείου Άγιος Μένων Αμοχώστου. Κοιτάξτε, αγαπώ και την Λεμεσό. Η Λεμεσός με φιλοξενεί τα τελευταία 48 χρόνια. Αλλά η αμόχωστος είναι κάτι ξεχωριστό, είναι κάτι βαθιά ριζωμένο μέσα μας. Είναι κάτι το οποίο, για το οποίο έχουμε μια αγάπη και ένα πάθος. Πρώτα θα πω για το πότε γνώρισα τον Ηλία, που ήταν το 2013, όταν η Κυπριακή Ιστιοπλοϊκή Ομοσπονδία διοργάνωσε έναν διεθνές event ιστιοπλοϊκών αγώνων για νέους. Ο Ηλίας τότε είχε την ευθύνη των εθελοντών και εγώ είχα την ευθύνη των logistics του αγώνα. Εκεί ήταν η πρώτη φορά που γνωριστήκαμε με τον Ηλία και λόγω του γαροσότικου ήρθαμε αρκετά κοντά και μετά εξελίχθηκε σε μία φιλία. Είχα αρκετή συχνή επαφή με τον Ηλία και λόγω της ιδιότητας του ως αξιωματικός του ναυτικού και ως υπό την ιδιότητα του σε θέματα ασφάλειας, πάντοτε ήταν και θέμα που με ενδιέφερε και διατηρήσαμε αυτήν την φιλία ως σήμερα. Πρόσφατα, τον Μάιο του 2022, είχα ζητήσει από τον Ηλία να συμμετέχει και στο οικονομικό φόρουμ που έκανε το επιμελητήριο Αμοχώστου και το αναθέσαμε το συντονισμό του πάνελ για τα ευρωπαϊκά θέματα, το οποίο ήταν και πάρα πολύ επιτυχές και το φόρουμ βεβαίως, αλλά και η παρουσία του Ηλία και η εξειδίκευση του πάνω σε θέματα ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Και ως φίλος πώς συμπεριφέρεται? Ως φίλος πρώτα να πω ότι βαροσότης πρώτα και ύστερα φίλος. Το βαρόσιν το έχει μες στην καρδιά του, είναι και πρόεδρος του σωματείου του Αγίου Μέμνωνα και προεξάρχει πάντοτε το βαροσότικο, το οποίο μαζένει σε αυτή την προσωπική φιλία την οποία διατηρούμε εδώ και αρκετά χρόνια. 10 χρόνια τώρα είναι που το γνωρίζω, αλλά ήταν αναμειγμένος σε αρκετά κοινά της Αμοχώστου και στην Ανόρθωση και στον ναυτικό όμιλο Αμοχώστου, στο σωματείο του Άγιου Μέμνωνα που είναι και η καταγωγή του από τον Άγιο Μέμνωνα, οπότε είναι αυτό το οποίο μας δένει παροσιωτικό. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η συνέντευξή μας, κύριε Χατσικουμή. Σας ευχαριστούμε ολόψυχα που ανοίξατε το σπίτι σας και την καρδιά σας και μας δώσατε αυτή τη συνέντευξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη τιμή που σας είχα εδώ σήμερα μαζί μου.